Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε πώς να δημιουργούμε σκηνές, να τις αποθηκεύουμε για να τις επαναχρησιμοποιούμε σε κάποιο άλλο project. Αρχικά δημιουργούμε ένα καινούριο project, του δίνουμε ένα όνομα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν θα αλλάξουμε την ανάλυση και το frame rate και στη συνέχεια κάνουμε double click στο blank project. Κάνουμε click στην σκηνή και για ευκολία θα της δώσουμε ένα όνομα που είναι πιο εύκολα κατανοητό σε εμάς. Επίσης μπορούμε να γράψουμε και μία περιγραφή για τη συγκεκριμένη σκηνή. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε ένα text object. Αυτό γίνεται εύκολα από την αριστερή στήλη. Κάνουμε κλικ στην επιλογή Add Text. Τα radio buttons δεν μας ενδιαφέρουν, καθώς το VSDC είναι ένα non-linear video editor, πράγμα που σημαίνει ότι μπορούμε από το timeline να αλλάξουμε τη θέση του object, αρκεί αυτά τα δύο check boxes να είναι unchecked και το layers position να είναι add layer. Στη συνέχεια πατάμε OK. Επειδή μπορεί να έχουμε πολλαπλά text object, για να μπορούμε να τα ξεχωρίσουμε πιο εύκολα, καλό είναι να κάνουμε κλικ πάνω στο object στο timeline και στη συνέχεια στο object name, στα properties, να του δώσουμε ένα όνομα που είναι πιο εύκολα κατανοητό σε εμάς. Στη συνέχεια, αυτό που θα πειράξουμε είναι το κείμενο. Αυτό γίνεται από τα properties, στο text object settings, στο setting, στο text. Πατάμε τις τρεις τελίτσες και εμφανίζεται το text editor, όπου γράφουμε το κείμενο που θέλουμε. Σαν mode έχουμε επιλεγμένη την τιμή simple text και πατάμε OK. Αν χρειάζεται να μεγαλώσουμε ή να μικρύνουμε το μέγεθος του object πολύ εύκολα, μεγαλώνουμε το object. Στη συνέχεια θα αλλάξουμε το χρώμα της γραμματοσυράς. Αυτό γίνεται από την επιλογή Text Color. Πατάμε πάλι τις τρεις τελίτσες, εμφανίζεται ο Color Picker και στη συγκεκριμένη περίπτωση θα διαλέξουμε το πράσινο χρώμα. Για να δώσουμε κίνηση στο Text Object, πηγαίνουμε στο Timeline, κάνουμε double click στο Object. Αφού έχουμε μπει στα Settings του Object, στην αριστερή στήλη πατάμε την τελευταία επιλογή, το Add Movement. Πατάμε OK και στη συνέχεια στοχεύουμε με το ποντίκι το μαύρο τετραγωνάκι που υπάρχει και το σέρνουμε μέχρι εκεί που θέλουμε. Για να δώσουμε τώρα το εφέ ότι έρχεται πιο κοντά σε εμάς το κείμενο, αφού είμαστε στα settings του text object, πηγαίνουμε Editor, Video Effects, Transforms, Zoom. Προσέχουμε να είναι Add Layer και Unchecked
τα δύο checkboxes. Στη συνέχεια πατάμε OK. Κάνουμε κλικ πάνω στο zoom object στο timeline και αυτό που θα αλλάξουμε είναι το zoom level στον άξονα Χ και στον άξονα Ψ. Σαν starting value θα βάλουμε το 30 και σαν ending value το 100. Αντίστοιχα και στον άξονα των Ψ. Εάν θέλουμε να μικρύνουμε ή να μεγαλώσουμε την διάρκεια ενός object στο timeline, πολύ απλά το επιλέγουμε και το σέρνουμε είτε αριστερά είτε δεξιά. Για να δούμε αυτό που έχουμε κάνει μέχρι στιγμής, πατάμε το κουμπί Preview. Για να σώσουμε ένα scene, κάνουμε δεξί κλικ πάνω στο scene και Save as Scene. Το αποθηκεύουμε εκεί που θέλουμε, στο φάκελο που θέλουμε. Στη συνέχεια θα δημιουργήσουμε ένα end scene. Για να δημιουργήσουμε ένα end scene, κάνουμε δεξί κλικ είτε στο project είτε στο υπάρχον scene και πατάμε New Scene. Θα ακολουθήσουμε την αντίστοιχη διαδικασία με το προηγούμενο. Επειδή έχουμε ήδη επιλέξει στο προηγούμενο scene ότι το text color θα είναι πράσινο, μας το βγάζει εδώ αυτόματα. Ωστόσο, μπορούμε να το αλλάξουμε για κάθε text object ξεχωριστά. Για να μετακινήσουμε τα object με τη σειρά που θέλουμε, απλά κάνουμε δεξί κλικ στο timeline πάνω στο object που θέλουμε να μετακινήσουμε και πατάμε είτε up είτε down. Το ίδιο ισχύει και με το zoom, όπου έχει αποθηκεύσει από την προηγούμενη φορά τα settings. Γυρίζουμε στο κεντρικό timeline για να έχουμε πρόσβαση και στο άλλο object.
Για να είναι λίγο πιο ευδιάκριτο, θα μικρύνουμε ορισμένα χιλιοστά του δευτερολέπτου το zoom και στα δύο text objects. Για να μην εμφανίζεται ταυτόχρονα το πάνω text με το ακριβώς από κάτω, για να έχουμε ένα εφέ delay, πολύ απλά μετακινούμε στο timeline το δεύτερο text. Ωστόσο, επειδή υπάρχει μία διαφορά, θα πρέπει να μεγαλώσουμε ή το text ή να μεγαλώσουμε το text 1 ή να μικρύνουμε το text 2. Για μεγαλύτερη ακρίβεια, χρησιμοποιούμε το zoom in, zoom out του timeline, έτσι ώστε να έχουμε ακρίβεια χιλιοστού του δευτερολέπτου. Στη συνέχεια αποθηκεύουμε με τον ίδιο τρόπο και το δεύτερο scene.